Ο κύριος Μιχάλης Τσόχος, καλησπέρα σας, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, τι κάνετε? Καλησπέρα σας κύριε, χρόνια πολλά για την ονομαστική σας εορτή. Σας τα λέω στον αέρα γιατί χθες δεν κατέστη δυνατόν να επικοινωνήσω μαζί σας, ήσασταν πολύ ακριβοθόρητος. Ήμουνα σε σπηλιά, γι' αυτό. Σε σπηλιά? Στη Μακεδονία ήμουνα, αλλά σε μια σπηλιά. Στη Βόρεια Ελλάδα ήμουνα, δεν ήρθα στη Νότια, αλλά ήμουνα σε σπηλιά. Μάλιστα. Περάσατε καλά? Πέρασα καταπληκτικά, όχι καλά. Να ήταν κι άλλο. Μπράβο. Μπράβο. Προσπαθώ αυτό να, έχει σημασία. Προσπαθώ να συνέλθω τώρα. Προσπαθώ να συνέλθω. ναι, δηλαδή αυτές οι 4 μέρες, ας πούμε, ήταν, μου φάνηκε ότι πέρασαν σαν 12 ώρες. Τόσο, ούτε μια μέρα, δηλαδή μισή μέρα, έτσι μου φάνηκε. Και είχε καλό καιρό. Ναι. Αλήθεια είναι. Μα τώρα. Εντάξει, έχει τώρα πάλι ένα τριμεράκι, δεν έχει τώρα αυτό το σουκουδού που έρχεται? Το Αγίου Πνεύματος. Όχι, Πρωτομαγιά. Α, Πρωτομαγιά, ναι, βέβαια. Και βέβαια. Μετά του Αγίου Πνεύματος εκεί πιάνουμε Ιούνιο. Δηλαδή το Μάιο θα πρέπει να το φάμε όλο τώρα μετά από την επόμενη εβδομάδα. Δεν έχει ο Μάιος τίποτα, καμιά αργία. Δεν είναι αργία, είναι απεργία. Σωστά. Ναι. Εσείς πώς περάσατε αυτές τις μέρες? Εμείς εδώ κοντινά ξεχυθήκαμε γιατί ψιλοδούλευα και όλα στο Σάββατο σήμερα είχα μετάδοση. Αλλά είχαμε πάει με την οικογένεια εδώ κοντά Σκόπι που έχουν ένα εξωτερικό. Ναι. Καλά ήταν, φοβερό καιρό. Σε ποια εκκλησία? Είναι ένα ξοκλήσι. Λέγεται προφήτης Ηλίας, τέλος πάντων. Α, ψηλά είναι πήγατε κάπου... δηλαδή? Όχι. Δεν είναι ψηλά? Είναι πάνω στη θάλασσα. Α. Είναι πάνω στη θάλασσα και μάλιστα η θάλασσα εκεί κάνει μια μύτη, φαντάσου σαν έναν μακρύ φυσικό μόλο, και στην άκρη του μόλου είναι η εκκλησία. Α, τέλεια. Εμένα μου αρέσει. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Πηγαίνω σχεδόν κάθε χρόνο στην... πηγαίνοντας στο Σούνιο, σταματάω πάντα, έτσι είναι ένα κλισάκι εκεί μέσα στη θάλασσα, Παναγία Προσφυγιώτισσα νομίζω, έτσι λέγεται. Και πηγαίνοντας για το Σούνιο. Ναι, αυτό που σου λέω εγώ, κάτι αντίστοιχο, 5-6 χιλιόμετρα πιο πέρα από το Σούνιο, κάνοντας πια τη στροφή προς Λαύριο. Μάλιστα, τέλεια. Ίσως και παραπάνω από 5-6 χιλιόμετρα. Τέλεια. Ναι, η διαδρομή μου, σου είπα, είναι μέχρι εκεί. Αυτό πάω. Δηλαδή, στις 5 φορές που πηγαίνω, έρχομαι μέχρι το Σούνιο, που είναι η ψυχοθεραπεία μου, ας πούμε, φτάνω. Στη μία από τις 5 πάω και μέχρι το Λαύριο. Κάνω μια γυροβολιά εκεί, όπου είναι πολύ ωραίο το Λαύριο. Πάρα πολύ ωραίο είναι. Ναι, έχει γίνει πια πάρα πολύ ωραίο. Γιατί έχει αναβαθμιστεί η περιοχή και η μαρίνα, πια αράζουν πάρα πολλά σκάφη. Και έχουν περιποιηθεί πολύ και σε σχέση με τα μαγαζιά του και σε σχέση με τα σοκάκια του στην παλιά πόλη που έχει φοβερά τσιπουράδικα. Έχει απ' όλα πια το Λαύριο, απ' όλα. Πολύ ωραίο. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ ήμουνα στην Αγία, έκανα Ανάσταση στην Αγία Φωτεινή τη Σαμαρίτιδα. Εκεί ήμουνα. Εκεί ήταν το εκκλησάκι. Λοιπόν, με τι μετέδωσε το Σάββατο, τι ήτανε, Arsenal? Arsenal Manchester United. Πόσο έληξε αυτό, δεν θυμάμαι? Πήραμε μία ακόμη μεγάλη νίκη. 3-1 κερδίσαμε. Α, 3-1, ναι. Δηλαδή από το τετράπαλο πήγε στο τρίπαλο η Manchester. Σωστά. Συνεχίζει, μια χαρά. Εντάξει. Και μετά δεν είχες άλλο κάτι? Όχι. Έτσι κι αλλιώς είχα φύγει από Παρασκευή και απλώς μπήκα μέσα το Σάββατο για τη μετάδοση και επέστρεψα. Τέλεια. Τώρα όμως αυτή η εβδομάδα, σήμερα έχει Champions League, αύριο έχει Champions League, έχει τελικούς κυπέλου. Έχει. Ναι. Δηλαδή, έχει απ' όλα ο Μπαξές. Απ' όλα έχει ο Μπαξές. Ό,τι προλαβαίνουμε. Ναι. Με τη σειρά να τα πάρουμε σήμερα, έχει Real. Ναι, το Sid Real. Ωραίο μάτς θα είναι αυτό. Ναι. Sid Real. Λογικά θα είναι πολύ ωραίο, όχι απλώς ωραίο. Εντάξει, δεν νομίζω, δεν συμφωνώ και τόσο πολύ με τους Μπουκ που θεωρούν τόσο grande φαβορή την Manchester City.
Ότι είδα ένα δηλαδή νούμερο... είδα αποδόσεις στον Άσο, ναι. Γιατί είναι Manchester City Real, του τύπου 1.40 και 1.50. Ναι, ναι. Όχι. Ναι. Δεν συμφωνώ. Δεν λέω ότι δεν θα περάσει η City, δεν είναι... Απλώς το μάτι είναι πολύ μικρό φαβορή. Όχι η φαβορή του 1.40 ή του 1.50. Θα μου πεις είναι το πρώτο μάτς και τόσο δίνει ο Άσος, δεν δίνει η πρόκριση. Παρ' όλα αυτά, άμα θεωρείς τον Άσο στο City Real 1.40 ή 1.50, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο τον δίνουν, επαναπεί ότι τη βλέπεις γκράντε φαβορή για πρόκριση. Δεν είμαι βέβαιος. Ναι, έτσι είναι. Ναι, και εμένα μου έκανε εντύπωση. Νόμιζα ότι δεν διάβασα καλά. Νόμιζα ότι ήταν για κανένα, ότι ήταν άλλη Ρεάλ, ας πούμε, καμιάς γειτονιάς εδώ στη Θεσσαλονίκη το παιχνίδι. Okay. Τέτοιες αποδόσεις στο Liverpool για Ρεάλ, προφανέστατα, λογικό, εκεί είναι grande favori. Και εκεί μπορεί να γίνει, αλλά αν γίνει θα είναι έκπληξη. Στο Σιτ Ρεάλ, το να περάσει Ρεάλ, δεν το λες μεγάλη έκπληξη. Ναι. Έχουμε συζήτηση για τους διαιτητές, για αυτόν τον Πιθάρο Γκόμεθ που επέλεξε ο Μάρκ, η Ομοσπονδία, η Κεντρική Επιτροπή Διαιτησίας δηλαδή, για να σφυρίξει το Ολυμπιακό ΠΑΟΚ, και τον Μπόμπι Μάντεν, τον οποίο έστειλε στη Λαμία. Είναι πιο έμπειρος ο Μάντεν από τον, τον Γκόμεθ. Και γίνεται μια συζήτηση, ας πούμε, για τους διαιτητές, για, για τις επιλογές, όπως πάντα βέβαια. Ναι. Εκεί να δεις, το Μάντεν κάπου πρόσφατα περιέγραψα μάτς που ήταν διαιτητής. Να σου πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι ποιο. Μήπως ήταν στο ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Σκοτσέζο. Δεν θυμάμαι που ήταν, τέλος πάντων. Κάπου ήταν πρόσφατα που περιέγραψα μάτς και μου φάνηκε μια χαρά. Και μου άρεσε και που άφηνε και το παιχνίδι να εξελιχθεί. Σφυρίζε λίγο. Κλασικό Σκοτσέζο. Εντάξει, πρέπει να είναι ωραίος και ο τύπος. Κλασικό Σκοτσέζο. Δηλαδή. Ναι, όσον αφορά τη διαιτησία. Αλλά πρέπει να είναι και ωραίος ο τύπος, γιατί διαβάζοντας γι' αυτόν, προετοιμαζόμενος για την περιγραφή του μάτς, το οποίο δεν θυμάμαι ποιο ήταν, διάβασα ότι στο προηγούμενο μάτς που είχε έρθει στην Ελλάδα πρέπει να είχε έρθει σε ένα ντέρμπι ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και τον Άρη. Το πρώτο μάτς στην Ελλάδα μπορεί να ήταν ένα τέτοιο μάτς. Ή κάποιο ντέρμπι είχε έρθει στην Ελλάδα. Φεύγοντας λοιπόν από την Ελλάδα, είχε σηκώσει μια αντάρτιση στα social, στο Instagram, που μας τρόλαρε λιγάκι, αλλά με πολύ ωραίο τρόπο, χωρίς να μας προσβάλλει καθόλου. Δηλαδή, ξέρω εγώ, νομίζω ότι στο μάτς που είχε σφυρίξει είχε χρειαστεί να μπουν κάποια στιγμή μέσα στο, μετά τη λήξη του μάτς, αρκετή αστυνομική, γιατί είχε υπάρξει μια ψιλοένταση. Και είχε βάλει μια φωτογραφία με τους αστυνομικούς και είχε γράψει «Είναι φανερό ότι όλοι είναι offside». Α, ναι, το θυμάμαι κι εγώ, ναι. Ναι, πρέπει να έχει και αυτό το φλεγματικό, το χιούμορ, το βρετανικό. Τον άλλο κύριο, κι εγώ τώρα, από χθες το βράδυ που άρχισα να επικοινωνώ ξανά με τον κόσμο, γιατί σε τέτοιες περιπτώσεις αποφεύγω να κοιτάω και τα κινητά μου, μόνο τα απολύτως απαραίτητα, κατάλαβα ότι υπάρχει μιγκρίνια. Και κατάλαβα ότι υπάρχει μεγαλύτερη γκρίνια από τον Ολυμπιακό. Σωστά δεν έχω καταλάβει για τον Ισπανό. Μεγαλύτερη γκρίνια από τον Ολυμπιακό. Όχι. Όχι. Από τον ΠΑΟΚ υπάρχει μεγαλύτερη γκρίνια. Είδα και την πρωτοσέλιδα στο Φευγαλέο, κύριε Κλάτεμπερκ, σοβαρευτείτε σε κόκκινες εφημερίδες. Και φαντάζομαι ότι είναι για τον ορισμό του. Κοίταξε, του συγκεκριμένου κυρίου. Ο διαιτητής πότε ορίστηκε, σήμερα ορίστηκε νομίζω, δεν ορίστηκε χθες. Άρα πρωτοσέλιδα δεν υπάρχει. Άρα προετοίμαζαν το κλίμα. Ναι. Σωστά. Και αυτός έχει λίγο μικρότερη εμπειρία, ας πούμε, ο συγκεκριμένος ο Ισπανός. Γι' αυτό λέμε ότι υπάρχει μια ενόχληση ή τέλος πάντων μια επιφύλαξη από τον ΠΑΟΚ, γιατί δεν έχει την εμπειρία σε σύγκριση με τον άλλον. Τον... που ορίστηκε στο Λαμία. Δηλαδή είναι πιο έμπειρος ο... λιγότερο έμπειρος. Ο διαιτητής του Λαμία Παναθηναϊκός παρά του Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Ας πούμε, αυτό είναι η κουβέντα που γίνεται. Έχει ξανάρθει αυτό το παιδί ο Ισπανός στα μέρη μας. Ορίστε. Έχει ξανάρθει στα μέρη μας αυτό το παιδί ο Ισπανός ή πρώτη φορά τον φέρνουμε. Νομίζω όχι. Ο Σκοτσέζος που λες εσύ είναι αυτός το 0-1, λέει, που συνέχισε το μάτς μετά τη διακοπή. Αυτός έπαιξε και στο ΑΕΚ Άρης πρόσφατα, στο ΆΚΑ. Α, μπράβο, εκεί τον έζησα λοιπόν, στο ΑΕΚ Άρης. Εκεί τον έζησα.
Εκεί τον έζησα. Ναι, ναι, στο Ολυμπιακό Στάδιο, ναι. Και στο 0-1 της Τούμπας είναι αυτός. Ναι, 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 ναι. 0-1 τι, ΠΑΟΚ-ΑΡΙΣ. Όχι, στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός νομίζω. Για τον Στουτσέζο. Όχι, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός ήταν 0-0 φέτος. Στο ΠΑΟΚ ΑΡΙΣ ήταν. Ναι, ναι, που χρειάστηκε όντως και μπήκαν κάποιοι αστυνομικοί. Α, ναι, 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 στο ΠΑΟΚ ΑΡΙΣ, συγγνώμη, ναι, στο ΠΑΟΚ ΑΡΙΣ. Στο ΠΑΟΚ ΑΡΙΣ. Ναι, ναι, αυτός είναι με το Twitter, όχι το Twitter, πώς το λένε, το Instagram που ανέβασε. Το Instagram, δεν θυμάμαι πού. Ναι, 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 αυτός είναι. Με το είχα βρει διαβάζοντας για το ΑΕΚ ΑΡΙΣ, επειδή είχα δει ότι ξανά είχε έρθει, είχα πέσει πάνω σε αυτή την ανάπτυξη ότι είχε μπασί και κολλάρι λίγο, αλλά με κομψό τρόπο. Στο ΠΑΟΚ ΑΡΙΣ, ναι, στο. Στον γκολ του Μαντσίνη που είχε τον κόσμο και αυτός ανέβαζε φωτογραφίες μετά στο. Γινόταν χαμός, είχε γίνει χαμός στη διακοπή και τα λοιπά. Και αυτός ανέβαζε φωτογραφίες στο Instagram. Ναι, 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 αυτός είναι αυτός εδώ. Ο μικρός Θεούλης. Ναι. Και τον είχα ζήσει στο ΑΕΚ ΑΡΙΣ και παρά το γεγονός ότι ήταν αρκετά δύσκολο μάτς. Με αρκετές δύσκολες φάσεις. Η λογική με την οποία σφύριζε μου άρεσε. Άφηνε το παιχνίδι να παιχτεί. Γι' αυτό είχε και καλό ρυθμό το μάτς. Γενικά είχε τον έλεγχο παρά τις έντονες αντιδράσεις των ποδοσφαιριστών, δεν τον έχασε ποτέ. Μια χαρά, μια χαρά ήταν. Τώρα τον Ισπανό δεν έχω να καταθέσω άποψη. Ναι, μάλλον και κανείς. Επί της περίπτωσης του. Μάλλον και κανείς. Εντάξει, νωρίς είναι ακόμα για το παιχνίδι, το συζητήσουμε περισσότερο αύριο. Εντάξει, είναι ένα μάτς τώρα μετά από αυτό που της προηγούμενης εβδομάδας στην Τούμπα. Ναι. Αυτό το στεναχωρημένο παιχνίδι, ας πούμε, το 0-0. Τώρα να δούμε, μετράει και τον κόλτο. Μην αποκλείσει να είναι στεναχωρημένο πάντως. Στο είπα νομίζω και την προηγούμενη εβδομάδα και το αυριανό παιχνίδι στο Καραϊσκάκι. Ναι. Ναι, να μην το αποκλείσεις. Δεν βλέπω πόσο ο Μαρτίνς θα εμφανίσει έναν Ολυμπιακό από το καλημέρα του μάτς με φοβερή επιθετική διάθεση. Είναι Ολυμπιακός λίγο. Ο Ολυμπιακός δεν είναι στα καλά του. Ο Πέδρο Μαρτίνς το ξέρει καλύτερα από όλους. Το λέει πια. Το είπε και παραμονές του πρώτου μάτς. Ότι είναι από τότε που ήρθε στην Ελλάδα είναι ίσως η πιο δύσκολη περίοδος μας. Το ξέρει πολύ καλά. Ξέρει ποια είναι η κατάσταση και των ποδοσφαιριστών του και της ομάδας του. Άρα δεν νομίζω ότι θα μπει και θα πάρει ρίσκα. Θυμίζω στο κύπελλο Ελλάδας ισχύει το εκτός έδρας γκολ. Θα πάρει φοβερά ρίσκα και θα παίξει επιθετικά με το καλημέρα, γνωρίζοντας ότι αν δεχτεί γκολ από τον ΠΑΟΚ τα πράγματα θα είναι δύσκολα για αυτόν. Νομίζω ότι δεν λέω ότι θα κάνει τόσο συντηρητικό μάτς όσο αυτό στην Τούμπα, αλλά δεν πιστεύω ότι θα κάνει και ένα επιθετικό μάτς, τουλάχιστον σε καμία περίπτωση στο πρώτο ημίχρονο. Τώρα στο δεύτερο ημίχρονο και όσο μένει το 0-0, εφόσον μένει το 0-0, ναι, εκεί προφανέστατα θα χρειαστεί να πάρει ρίσκα και εκεί μπορεί να περάσουμε και καλύτερα με το μάτς. Αλλά με το καλημέρα δεν βλέπω τρόπο με τον οποίο θα πάρει ρίσκα. Τώρα βεβαίως τον πεις, ποδόσφαιρο είναι, μπαίνει ένα γρήγορο γκολ στο Καραϊσκάκι, από όποιον για μπει, και μετά βλέπουμε ματσαρά, γίνεται του κουτρούλου γάμου. Αλλά οι προσεγγίσεις δεν νομίζω ότι θα είναι και από τους δύο προπονητές, βγείτε με το καλημέρα μπροστά, επιτεθείτε, πιέστε, πάρτε όλα τα ρίσκα για να βάλουμε γκολ. Ναι, έτσι. Λοιπόν, νομίζω θα είναι πιο προσεκτική και οι δύο. Είναι καλό το νούμερο για τον Τζιμίκα, αν όντως δίνει 13 η Γιουβέντους για να τον πάρει από τη Λίβερπουλ. Δεν νομίζω ότι μπορεί να δελεάσει τη Λίβερπουλ. Είναι πάνω κάτω σαν στον Ολυμπιακό. Ποιος ο λόγος να τον δώσει η Λίβερπουλ και να ψάξει να βρει αντικαταστάτη του με τον οποίο θα έχει το κεφάλι της Σίσκο. Γιατί, δεν είναι ο βασικός αριστερός μπακ. Και πιο εύκολα οι ομάδες μπαίνουν στην διαδικασία και στον πειρασμό να πουλήσουν τον αναπληρωματικό τους. Αλλά όταν μιλάμε για μια ομάδα σαν τη Λίβερπουλ που τα 13 εκατομμύρια ευρώ δεν τη λένε απολύτως τίποτα, δεν της αλλάζουν την οικονομία και που θα πρέπει να μπει στη διαδικασία να βρει παίχτη στη θέση του, δεν το βλέπω πολύ πιθανό. Και ούτε να σου πω την αλήθεια, βλέπω πάρα πολύ πιθανό το σενάριο ο ίδιος ο Τσιμίκας να πιέσει. Δεν ξέρω τώρα αν στη Γιουβέντους του τάζουν θέση βασικού. Δεν το ξέρω. Που αυτό σίγουρα μπορεί να τον βάλει σε ένα πειρασμό. Αλλά είμαι σε θέση να γνωρίζω πάρα πολύ καλά από το ίδιο το παιδί ότι περνάει υπέροχα στο Λίβερπουλ. Δεν είναι προβληματισμένος με το χρόνο συμμετοχής του φέτος. Είναι ικανοποιημένος.
θεωρεί ότι τον εκτιμούν, θεωρεί ότι ποντάρουν απάνω του, θεωρεί ότι παίρνει όλο και περισσότερο χρόνο, έχει ταιριάξει καλά με τον γκρουπ, έχει κάνει πολλούς καλούς φίλους μέσα στην ομάδα, με κορυφαίο όλων τον Σαλάχ, που είναι ο κολλητός του. Είναι μια χαρά με τον Κλοπ, το καταλαβαίνεις αυτό άλλωστε και από όσα λέει συχνά πυκνάει αυτόν ο Κλοπ και από τον τρόπο με τον οποίο το χρησιμοποιεί φέτος. Οι φίλοι της Λίβερπουλ τον γουστάρουν πάρα πολύ, τραγούδι το έχουν βγάλει. Δεν νομίζω ότι είναι σε φάση να φύγει από εκεί. Βάζω μόνο ένα ερωτηματικό αν ο Αλέγκρι και η Γιουβέντους του τάζουν δεδομένη θέση βασικού, οπότε εκεί ναι, μπορεί να μπει σε έναν προβληματισμό. Τώρα να είμαι Έλληνας αριστερός μπακ και να παίξω βασικός του Γιουβέντους δεν είναι κάτι που το ακούς και το αφήνεις στην άκρη, όπου και αν παίζεις, όποιος και αν είσαι. Αλλά ξαναλέω, δεν το βλέπω πολύ πιθανό ούτε από την πλευρά του, ούτε αν τα λεφτά είναι αυτά, 13 εκατομμύρια ευρώ, βλέπω τον τρόπο με τον οποίο θα δελεαστεί σοβαρά η Λίβερπουλ. Ναι, 13 εκατομμύρια. Ναι. Και την προηγούμενη εβδομάδα συζητούσαμε για αυτόν τον προπονητή, τους προπονητές μάλλον, τους υποψήφιους προπονητές για την ΑΕΚ. Και μου έλεγες εσύ ότι υπάρχουν αρκετές αντιδράσεις για τον Αλμέιδα, ας πούμε, τον θεωρούν. Δεν τον θεωρούν top ή δεν τον θεωρούν ικανό οι φίλοι της ΑΕΚ, αλλά μάλλον και εκεί πάει. Η ένσταση από τους περισσότερους είναι ότι δεν έχει δουλέψει στην Ευρώπη. Αυτό. Και δεν υπάρχει τόσο μεγάλο δείγμα γραφής στην προπονητική του καριέρα, ώστε να μπορεί να αξιολογηθεί η πορεία του και να έχεις, πώς να το πω, μερικές ή τέλος πάντων περισσότερες πιθανότητες να βγει. Γιατί εγώ το ξαναλέω, στο θέμα του προπονητή δεν φτάνει μόνο το όνομα, δεν φτάνει μόνο το παρελθόν του, είναι μια σειρά από πράγματα που πρέπει να τσεκάρεις και πάλι δεν είσαι σίγουρος. Έχει πάντα δώσει λαχείου ο προπονητής. Αλλά τέλος πάντων, για τον προπονητή που θα έβαζε την ομάδα που θα βάλει την ομάδα στην Αγία Σοφιά, η φίλη Τσάικ είχε μεγαλύτερες προσδοκίες και υπάρχουν αντιδράσεις. Νομίζω ότι αυτό δεν έχει τελειώσει και ακόμα. Δηλαδή, έκανε την συνέντευξη εδώ με τον Αλμέιδα, μίλησαν μαζί του όλοι, μίλησαν και με τον μάνατζερ του. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια διαφωνία μεταξύ τους. Η εκκρεμότητα που υπάρχει είναι να το αποφασίσει η ΑΕΚ. Νομίζω ότι ο ίδιος στις συζητήσεις που έγιναν ήταν θετικός. Στα χρήματα τα βρήκαν, στη διάρκεια του συμβολέου τα βρήκαν. Απομένει να το πάρει απόφαση η ΑΕΚ, ο Μελισανίδης δηλαδή, ότι αυτόν θέλει και να σταματήσει το ψάξιμο για παρακάτω. Πιθανόν η ΑΕΚ εξακολουθεί να τσεκάρει ορισμένες ακόμα περιπτώσεις. Στη λογική μήπως βρεθεί κάτι καλύτερο στα δικά τους μέτρα και σταθμά, αλλά δεν νομίζω ότι θα αργήσουν να πάρουν την απόφαση, γιατί είναι φανερό ότι θέλουν να την πάρουν την απόφαση όσο πιο σύντομα γίνεται, ή δυνατόν ο προπονητής να δει live ορισμένα από τα μάτς των play-off προκειμένου να μπορέσει να αξιολογήσει καλύτερα το υλικό και το roster της ομάδας. Εντάξει, τώρα κλείνοντας, έκανα ένα κλικ σε μια πολύ ωραία συνέντευξη που έχουν τα παιδιά στον Καζέτα, ο Παναγιώτης Δαλαταριώφ και ο Δημήτρης Σαμόλης. Έχουν το μεγάλο Βασίλη Κουτσιανικούλη, μια συνέντευξάρα. Και ο τίτλος είναι φυσικά «Ξέφυγα τελείως στον ΠΑΟΚ, ήταν βαρύ για μένα το Έλληνας Μέση». Παύλα, έκανα σκρόλα λίγο προς τα κάτω και βλέπω «Μικρός ήμουν Ολυμπιακός, από τη μεταγραφή μου και μετά ΠΑΟΚ». Λέει, επιλέγεις μια ομάδα, υποστηρίζεις. Μέχρι που πήγα, ήταν Ολυμπιακός, μέχρι που πήγα στον ΠΑΟΚ, λέει, και από τότε μέχρι σήμερα υποστηρίζω ΠΑΟΚ. Εκεί έγινες ΠΑΟΚ, δηλαδή, το ρωτούν τα παιδιά. Και λέει, ναι, με τράβηξε όλο αυτό. Με τράβηξε η ατμόσφαιρα και το πάθος της ομάδας, του κόσμου, μου άρεσε όλο αυτό. Είναι πραγματικά μια πόλη, μια ομάδα, άσχετα αν είναι μεγάλος αντίπαλος και ο Άρης. Νομίζω υπερτερεί ο ΠΑΟΚ. Το Βασίλη τον Κουτσιανικούλη, τον Έλληνα Μέση. Ναι, ήταν βαρύ και αυτόν, λέει. Είναι ωραία συνέντευξη. Ναι, δεν ήταν νομίζω και εγώ ψυχολογικά έτοιμος για αυτό το άλμα. Θυμίζω ότι ήταν τότε και η ακριβότερη μεταγραφή στην ιστορία του ΠΑΟΚ. Βέβαια. Είχε πληρώσει πάρα πολλά χρήματα ο ΠΑΟΚ. Θυμίζω ότι ήταν και φοβερό σύριαλ, διότι τότε ανεξάρτητα αν... Και το βράδυ στο Ηράκλειο ήταν μεγάλο, το είχα ζήσει εγώ καλά. Με Ζαγοράκη Καγκάτση και Τζόρτζογλου Βασίλη Καγκάτση.
Έτσι, όχι Μάκη, Βασίλη. Ναι, να ναι. Το βράδυ εγώ σε ανοιχτή γραμμή και να γίνεται όλο αυτό το σκηνικό στο Ηράκλειο. Ναι. Το έχω ζήσει. Ήταν πέραν των αγωνιστικών που τότε ήταν το μεγαλύτερο ταλέντο στην Ελλάδα. Τώρα παραλαμβάνω ο κόσμος όλος κρίνει με βάση το αποτέλεσμα. Αλλά στη χρονική στιγμή που συνέβαινε η μεταγραφή ήταν το μεγαλύτερο ταλέντο στην Ελλάδα. Και ήταν και μια απόπειρα του Ζαγοράκη να δείξει ότι μπορεί να ανταγωνιστεί τον Ολυμπιακό και εκτός των τεσσάρων γραμμών. Ότι δηλαδή ο ΠΑΟΚ έχει μεγαλώσει ένα τέτοιο επίπεδο που μπορεί να τον ανταγωνιστεί ακόμα και στην κορυφαία μεταγραφή του καλοκαιριού. Ναι. Και οκ, okay, δεν το άντεξε το βάρος όπως λέει και ο ίδιος. Δεν το άντεξε. Και επίσης ναι, το σημαντικό που βλέπω εδώ, γι' αυτό ήταν και τόσο που δεν τον έπιανε, ας πούμε, και έφευγε από εδώ από εκεί. Ήταν σλαλομίστα, δηλαδή, πώς λέμε το σλάλομ στο σκι. Έκανε σκι, λέει, μέχρι τα 6. Μετά έρχεσαι να παίζει μπάλα. Άρα γι' αυτό. Αυτό ήτανε... μπορείς να το καταλάβεις μέσα στο γήπεδο. Και μεγάλος γκαζάκιας, έτσι. Μεγάλος γκαζάκιας με τρελός. Θυμάμαι, έχω έρθει στη Θεσσαλονίκη, δεν θυμάμαι για ποιο μάτς να περιγράψω. Και είναι τιμωρημένος, είναι τραυματίας, δεν θυμάμαι τι. Είναι εκτός αποστολής. Και σκάει στο γήπεδο στην Τούμπα, είχε ένα σαν τζιπ ήταν, αλλά επί της ουσίας ήταν τεθωρακισμένο. Και επειδή ο Κουτσιανικούλης δεν ήταν και πρώτο μπόι, βγαίνει από αυτό. ήταν λίγο εντυπωσιακό το θέμα. Τον ναι. Είδα και λέω, α, ένα τέτοιο πρέπει να πάρω κι εγώ. Ναι, ναι, και με ένα εργαλείο, ένα απόγευμα... Δεν θυμάμαι αν ήταν Σάββατο-Κυριακή, δεν θυμάμαι. Είχε φύγει άσχημα κιόλα στην κατηφόρα τη καρδία, στην περιβόητη, όπω γυρνά από Καλκιδική για Θεσσαλονίκη. Νομίζω ένα μητρία πρέπει να είχε, ένα BMW, να πούμε, καμιά 400-500 άλογα. Και είχε φύγει εκεί στην κατηφόρα τη καρδία. Είχε φύγει κάπου. Ναι, ναι, ήταν πολύ τώρα αυτοκινήτων. Γλίτωσε. Λοιπόν, αυτά κύριε Τσόχο, σε ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε αύριο. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ.